Καλώς ήρθατε και πάλι κοντά μας σε ένα γρήγορο βίντεο αυτή τη φορά, που όμως θα έχει ενδιαφέρουσες ιδέες. Και τι ιδέες? Ιδέες για να αξιοποιήσουμε τη βασιλόπιτα που μας έχει περισσέψει, που φαντάζομαι είναι ένα πρόβλημα, ένα θέμα μάλλον, όχι πρόβλημα ακριβώς, που το έχουμε λίγο πολύ όλοι μας τις γιορτές. Έχουμε κάνει αυτά τα πολύ ωραία εδώ cake pops, ας το πούμε έτσι, με τη βασιλόπιτα που περίσσεψε, την τρίβουμε, βάζουμε λίγο μαρμελάδα, βάζουμε διάφορα πράγματα. Θα δείτε όλη τη συνταγή στο giannislukakos.gr και νομίζω ότι είναι μια πολύ ωραία ιδέα να ασχοληθούν και τα παιδιά και να περάσει όλη η οικογένεια πολύ όμορφα φτιάχνοντας αυτά τα πολύ ωραία εδώ γλυκάκια. Τι άλλο? Ένα πολύ εύκολο γλυκό με πράγματα που μπορεί να έχουμε στο ψυγείο μας ή πράγματα που μπορούμε να φτιάξουμε πολύ γρήγορα, όπως μια κρέμα πατισερή για παράδειγμα, μια κρέμα ζαχαροπλαστικής και σπασμένα κομμάτια από τη βασιλόπιτα, και μπορούμε έτσι στα γρήγορα, ας πούμε, εκεί που καθόμαστε στον καναπέ και βλέπουμε τηλεόραση με τους φίλους μας, να τους πείτε πώς θέλετε να φτιάξω ένα γρήγορο γλυκάκι και να πεταχτείτε μέσα και να γυρίσετε με αυτό εδώ που θα κάνουμε τώρα. Οπότε, και να τους ξετρελάνετε όλους. Λίγη μαρμελάδα ή ό,τι μαρμελάδα εμείς έχουμε με κόκκινα φρούτα, εσείς ό,τι έχετε στο σπίτι. Την έχουμε αραιώσει με λίγο νερό για να μην είναι πολύ γλυκιά και να είναι πιο ρευστή σαν σάλτσα. Λίγη κρέμα ακόμα. Και ας βάλουμε και κανένα ξηροκαρπό, έχουμε καρύδια. Έχουμε corn flakes για μια διαφορετικού είδους τραγανότητα. Και άλλο λίγο σάλτσα ακόμα. Ωραία το καρύδι. Και πραγματικά μπορείτε να φτιάξετε ένα τέτοιο γρήγορο γλυκό με ό,τι υλικά έχετε στο σπίτι και να δώσετε μία νέα ζωή, μία νέα πνοή, μία νέα διάσταση στην πολύ ωραία βασιλόπιτα που θα φτιάξετε. Θα βρείτε και τη βασιλόπιτα σε άλλο βίντεο μέσα στο κανάλι. Όπως μαζί με τη βασιλόπιτα θα βρείτε πολλά περισσότερα ακόμα εξαιρετικά βίντεο μαγειρικής. Θέλω να κάνετε subscribe, θέλω να μοιραστείτε όλες αυτές τις συνταγές με τους φίλους σας και εμείς βέβαια θα τα πούμε πολύ σύντομα με ένα ακόμα λαχταριστό βίντεο.